Φίλες και φίλοι στρωμιτές, καλησπέρα σας από τη Θεσσαλονίκη, καλησπέρα σας από την Καλαμαριά. Εδώ όπου σε πολύ λίγα λεπτά θα ξεκινήσει ο αγώνας ρεβάνς ανάμεσα στον τοπικό Απόλλωνα και τον Πανιόνιο. Χωρίς πολύ κόσμο στις εξέδρες του γηπέδου της Καλαμαριάς. Βλέπουμε εδώ την δεκάδα που θα παρατάξει ο Ανδρέας Πατζιαράς για τους γηπεδούχους, με 4-5 αλλαγές σε σχέση με το τελευταίο μάτς του πρωταθλήματος κοντά στη Δόξα Δράμας. Βαλτσαμάκης στο τέρμα. Στην άμυνα ο Λιώνης δεξιά, ο Πιτσόκος αριστερά, Μανουσαρίδης και Μωυσίδης θα είναι οι δύο center back. Βλέπουμε εδώ στο γράφημα τον Ορφανό σε ρόλο κεντρικού αμυντικού, πιθανότατα θα παίξει στα χάφ μαζί με τον Βέργο, με τον Πασιαλή και τον Βλάχο στα δύο άκρα και τον Παντελιάδη να αγωνίζεται πίσω από τον Γκουγκουλιά σε σχήμα 4-5-1 για την ομάδα του Ανδρέα Παντζιαρά. Όπως είπαμε, με κάποιες αλλαγές σε σχέση με το τελευταίο παιχνίδι του πρωταθλήματος την περασμένη Παρασκευή. Σε αυτό εδώ το γήπεδο παραχώρησε ο Απόλλωνας ισοπαλία 1-1 στη Δόξα Δράμας, και ενώ είχε προηγηθεί η βαριά ήττα από τη Νίκη Βόλου, η πρώτη φετινή ήττα στο πρωτάθλημα της δεύτερης κατηγορίας. Βλέπουμε στο μεταξύ τώρα και την εντεκάδα του Πανιωνίου, και εδώ με αλλαγές από τον Νίκο Παντελή. Σαφέστατη την πρόθεση και των δύο προπονητών να φρεσκάρουν τις εντεκάδες τους. Ο Παπαδόπουλος, για παράδειγμα, παίρνει θέση κάτω από τα δοκάρια, όπως συνέβη άλλωστε και στο πρώτο παιχνίδι στη Νέα Σμύρνη. Ξενοφώντας, Λαμπρόπουλος, Σαυλονίτης, Ζαχαράκης είναι οι τέσσερις στην άμυνα. Ο Παναγιωτούδης με τον Μητρόπουλο δίδυμο στο κέντρο της μεσαίας γραμμής, με τον Μαρουκάκη δεξιά, τον Λάσνικ αριστερά και τον Κολοβό να παίζει πίσω από τον Καπάνταϊ σε σχήμα θα μοιάζει περισσότερο με 4-2-3-1. Βλέπουμε εδώ και τους παίκτες που συμπληρώνουν την αποστολή για τον Πανιόνιο. Είναι ο Ανέστης, ο Κούρος, ο Καλτσάς, ο Ντούνης, ο Ριβέρο, ο Παντίδος για πρώτη φορά φέτος και ο Γιάννου. Υπάρχουν απουσίες και από τις δύο πλευρές, ενώ βλέπουμε το διαιτητικό τρίο που αποτελείται από τους Βαλατσούκα, ο πρώτος διαιτητής αναμέτρησης από το Σύνδεσμο Θεσπρωτείας, τον Χαρίση και τον Καραγιοζόπουλο, που είναι οι δύο βοηθοί του από τα Γρεβανά, από τους συνδέσμους Γρεβενών και η Μαθίας. Και καθώς παίρνουν τις θέσεις τους στον αγωνιστικό χώρο και οι παίκτες του Πανιωνίου, πάμε να κάνουμε και μια πρώτη βόλτα από τον αγωνιστικό χώρο. Δίπλα στους δύο πάγκους βρίσκεται ο Πέτρος Πολυχρονίδης. Πέτρο, καλησπέρα. Καλησπέρα και από μένα. Έχεις νιώσει πιο ήσυχο παιχνίδι έτσι, στο ξεκίνημά του? Έχει μια τρομερή ησυχία αυτή τη στιγμή στο γήπεδο. Από τη στιγμή που σταμάτησε και να παίζει και η μουσική. Η ποντιακή μουσική, έτσι, γιατί ναι. Είμαστε στο γήπεδο του Απόλλωνα, ιστορικό γήπεδο. Εντάξει, κοίταξε, είναι Τετάρτη, μεσημέρι, δύσκολα τα πράγματα για τον κόσμο. Θεωρώ ότι αυτοί που έχουν έρθει είναι αρκετά ηρωικοί και καλή θερμοκρασία για επίπεδο φθινοπόρου. Πολύ ζέστη, αρκετή ζέστη και με τον ήλιο απέναντι. Λίγος κόσμος και ηρωικός για την ώρα. Φαντάζομαι με το πέρασμα θα έρχεται ακόμα περισσότερος. Ένα από τα ήσυχα μάτς, θα λέγαμε, αυτής της φάσης του κυπέλου. Είναι το φαβόρι για την πρόκριση και λόγω του 3-1 του πρώτου αγώνα, αλλά και επειδή υπάρχει και μια ολόκληρη κατηγορία που χωρίζει τις δύο ομάδες. Εδώ υπάρχει ευκαιρία για τον Απόλλωνα από μακριά. Το σούτ, την μπάλα λίγο έξω. Πάρα πολύ καλή προσπάθεια. Με την μπάλα να φεύγει λίγο έξω από το αριστερό δοκάρι του Παπαδόπουλου. Σε μια φάση που ξαναβλέπουμε. Εδώ βολέ με το αριστερό. Μπάλα πήρε ψιλοκρεμαστή πορεία. Αλλά θα περάσει δίπλα από το αριστερό δοκάρι του Παπαδόπουλου. Από τον Βλάχο ήταν η προσπάθεια. Επιμένει ο Πανιώνιος. Η κάθετη πάσα είναι καλή. Δεν προλαβαίνει να πλασάρει. Τελέσκε χαμηλά στο πρώτο δοκάρι το κόρνερ, έγινε μια κόντρα, η μπάλα πέρασε, τρομερή επέμβαση από τον Παπαδόπουλο. Η φάση συνεχίστηκε με το γύρισμα στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Πάρα πολύ καλή προσπάθεια, νέα προσπάθεια με τον Βλάχο. Τον Θωμά Βλάχο, ο οποίος είχε απειλήσει, θυμίζω, και στο δεύτερο λεπτό από την απέναντι γωνία της μεγάλης περιοχής. Εδώ θα πιάσει ένα δυνατό σουτ στη φάση που ξαναβλέπουμε. Δυνατό σουτ, πέφτει ο Παπαδόπουλος, απλώνει το χέρι του, η μπάλα πήγαινε μέσα, χαμηλά στη δεξιά γωνία, είχε δύναμη το σουτ, πάρα πολύ ωραία ρεφλέξ από τον τερματοφύλακα του Πανιωνίου που κρατάει εδώ το 0-0, βάσει αυτή στο έκτο λεπτό. Πάρα πολύ ωραία έπαιξαν ο Κουκουλιάς με τον Πιτσόκο, το σουτ αστοχό. Στην τρίτη προσπάθεια για γκολ από τους γηπεδούχους στο παιχνίδι, με το σουτ του Γρηγόρη Πιτσόκου. Συρτό σουτ με το αριστερό.
Και ενώ το έστρωσε πάρα πολύ ωραία την μπάλα ο Γκουγκουλιάς, πήγε να ευνηδιάσει εδώ τον Παπαδόπουλο, αλλά δεν σημάδεψε σωστά. Μια τρίτη καλή στιγμή πάντως για τους γηπεδούχους. Στο 21. Εδώ έχουμε διακοπή στο παιχνίδι λόγω τραυματισμού. Έχει σταματήσει το παιχνίδι, το μάτς ο Μπαλατσούκας. Και φαίνεται να ζητάνε αλλαγή οι παίκτες του Απόλλωνα. Δεν μπορώ να διακρίνω από εδώ ποιος είναι στο έδαφος. Ναι, Πέτρο. Ούτε εγώ μπορώ να δω από το σημείο που είμαι ποιος ακριβώς είναι. Πάντως ήδη ο Ναλμπάντης ετοιμάζεται, ο Γιάννης Ναλμπάντης, να περάσει το παιχνίδι. Θετικός, στη φυσική του θέση, διότι ζητήσαν αλλαγή οι ίδιοι παίκτες και ο γιατρός το επιβεβαιώνει. Ναι. Ο Βέργος είναι, αν δεν κάνω λάθος. Λάσνικ. Η πάσα για τον Καπάνταη. Αυτός πήγε να περάσει την μπάλα στην μεγάλη περιοχή για τον Μαρουκάκη. Δεν τον κατάλαβε ο συμπαίκτης του. Και ενώ υπάρχει κι άλλος παίκτης τώρα του Απόλλωνα πεσμένος στο χορτάρι. Ο Μανουσαρίδης. Και ενώ ετοιμάζεται να περάσει τώρα στο παιχνίδι ο Γιάννης Ναλμπάντης. Και δεύτερη αλλαγή, λένε, Πέτρο, από ό,τι βλέπω. Θα είναι και δεύτερη αναγκαστική αλλαγή. Αναγκαστική. Στη φάση που ξαναβλέπουμε εδώ. Ναι, πάει να βάλει την προβολή ο Μανουσαρίδης και πρέπει να έχει γυρίσει το πόδι του εδώ. Έτσι. Ναι, το γυρίζει γιατί βρίσκει και με τον αντίπαλό του και μέσα σε 1-2 λεπτά τραυματίζεται και δεύτερος παίκτης για τον Απόλλωνα, ο οποίος γενικότερα θα πρέπει να το σημειώσουμε, αυτό έχει σταθεί άτυχος φέτος. Ξεκίνησε η χρονιά και σε κάθε παιχνίδι που έπαιζε είχε και έναν τραυματία. Στέκεται αρκετά καλά στα τελευταία λεπτά. Τώρα ο Πανιώνιος έχει βγει με πολλούς παίκτες στην κόντρα επίθεση. Το γύρισμα για τον Καμπάντα, η εντυπωσιακό σουτ στο κέντρο της εστίας και στην αγκαλιά του Βαλτσαμάκη. Ωραία προσπάθεια. Αναφέρομαι λίγο τι γίνεται με τους τραυματισμούς ως πρώτη εκτίμηση, μιας έχουμε και τον γιατρό του αγώνα εδώ πέρα. Τι σημαίνει με τις δύο περιπτώσεις. Ο Βέργος είναι πιθανή θλάση του κεφάλου και ο Μανουσαρίδης είναι διάστρεμα αποδοκνημικής. Μάλιστα. Αυτή είναι μια πρώτη εκτίμηση. Ασφαλώς, βεβαίως, οι άνθρωποι θα παρακολουθούν αργότερα και θα εξεταστούν καλύτερα. Αυτή είναι η πρώτη εκτίμηση από τον γιατρό του αγώνα για το τι έπαθαν μέσα σε 1,5 λεπτό οι δύο παίχτες του Απόλλωνα. Σέντρα με το αριστερό, στο δεύτερο δοκάρι, μεγάλη ευκαιρία για τον Απόλλωνα. Βρέθηκαν δύο παίκτες για την ομάδα της Καλαμαριάς αμαρκάριστοι, αλλά το πλασέ που έγινε ήταν πολύ χλιαρό και δόθηκε ευκαιρία στον Παπαδόπουλο να μπλοκάρει. Και αμέσως βγαίνει στην κόντρα επίθεση ο Πανιώνιος με τον Λάσνικ από τα δεξιά. Έχει τρεις επιλογές στη μεγάλη περιοχή. Γυρίζει ο Αυστριακός, η μπάλα περνάει έξω. Η απάντηση του Πανιωνίου στην ευκαιρία που έχασαν πριν από λίγο οι γηπεδούχοι, με την προσπάθεια τώρα από τον Παναγιωτούδη. Βλέπουμε πρώτα την ευκαιρία του Απόλλωνα με τη σέντα του Παρμεξίδη. Βλέπουμε εδώ δύο παίκτες του Απόλλωνα. Πάρα πολύ χλιαρό το πλασέ που έγινε από τον Μωυσίδη που βρέθηκε εδώ στην καρδιά της μεγάλης περιοχής του Παπαδόπουλου, και στην απέναντι πλευρά η σέντρα του Λάσνικ και χαμένη ευκαιρία από τον Παναγιωτούδη, ο οποίος δεν αντέδρασε σωστά, δεν έβαλε σωστά το πόδι του για να πλασάρει. Ουσιαστικά η μπάλα κόντραρε πάνω του και έφυγε out. Υπάρχουν βέβαια και φανατικοί φίλοι του Απόλλωνα, κάμια 50 από ό,τι μπορώ να δω από εδώ και παραπάνω, Πέτρο. Παραπάνω και μαζεύτηκε και κόσμος. Το τελευταίο 20 λεπτό φαντάζομαι τελειώνοντας από τις δουλειές τους έρχονται στο γήπεδο. Έχει πέσει και ο ήλιος λιγάκι. Ναι, δεν είναι και τα πράγματα. ώρα. Ήρθαν καμιά 150 άτομα παραπάνω από το ξεκίνημα του αγώνα. Έχουν έρθει ήδη και έχει σπάσει και αυτή η ησυχία με τα ωραία, με τα τύμπανα των φίλων του Απόλλωνα. Εδώ τους βλέπουμε. Με ασταμάτητο τραγούδι εδώ και αρκετή ώρα. Έχει πέσει κάπως και ο ήλιος. Είναι ιδανικές συνθήκες τώρα. Εδώ έχουμε την πάρα πολύ επικίνδυνη παλιά στη μεγάλη περιοχή του Απόλλωνα. Το διαγώνιο σουτ έξω από τον Μαρουκάκη. Πάμε στον Πέτρο Πολυχρονίδη και πάλι να μας δώσει ρεπορτάζ για τους τραυματίες του Απόλλωνα.
Ο γιατρός του αγώνα, ο Γιώργος Σοφίδης, στο δεύτερο ημίχρονο, στην ανάπαυλα, είχε την ευκαιρία να ξανακοιτάξει τους δύο παίχτες που τραυματίστηκαν μέσα σε 1 λεπτό στο πρώτο 45 λεπτό. Ο Κώστας ο Μανουσαρίδης είναι λίγο πιο ευχάριστα τα νέα για αυτόν. Θα χρειαστεί περίπου 2 εβδομάδες για να επανέλθει. Θα τα δώσουμε έτσι με χρονικά περιθώρια για να αντιλαμβάνετε όλοι και το μέγεθος του τραυματισμού. Παραπάνω από 1 μήνα ο Γιάννης ο Βέργος. Αυτό έχει να συμπληρωθεί στα υπόλοιπα προβλήματα τραυματισμών που έχει η ομάδα του Απόλλωνα, όπως για παράδειγμα του Πέλκα που είπαμε είναι στον πάγκο σήμερα, αλλά σίγουρα δεν θα μπορέσει να δώσει το παρόν για τις επόμενες 2 με 3 εβδομάδες. Ναι, είναι εκτός επίσης ο Κισκαμπάνης, ο Λικουάντιο, ο Σακάς, ο Καπίας. Προβλήματα τραυματισμών που αυξάνονται σταδιακά στο ξεκίνημα της φετινής σεζόν για τον Απόλλωνα και θα αποτελέσουν πολύ σημαντικό πονοκέφαλο, κυρίως το μάτς της ερχόμενης Δευτέρας κοντά στον Τύρναβο. Συμπληρώσαμε το 55ο λεπτό, πλασάριστά αυτή τη φορά για τον Μαντελιάδη. Πιο πίσω τώρα η μπάλα και που βρίσκεται ο Βλάχος. Το γέμισμα. Δεν υπάρχει offside, ευκαιρία για τον Απόλλωνα, καθυστέρησε πάρα πολύ. Έβγαλε η άμυνα του Πανιωνίου, επιμένει ο Απόλλωνας, η σέντρα και πάλι στο δοκάρι και προσπαθούν να διώξουν οι παίκτες του Πανιωνίου. Μπάλα πήρε ύψος, Βλάχος, δεν είναι καλό το σουτ, ο Καπάνταης τώρα θα ελευθερώσει με την διπλή ευκαιρία του Ναλμπάντη για τον Απόλλωνα. Ο Βλάχος από μακριά, μπάλα φεύγει έξω από μια σέντρα σουτ του Ναλμπάντη, μπάλα βρήκε στο δεξί δοκάρι του Παπαδόπουλου, βλέπουμε ξανά τη φάση. Καπάνταης στη συνέχεια κατάφερε και έδιωξε. Ο Ναλμπάντης πάει εδώ νομίζω για σέντρα. Μπάλα πήρε όμως πορεία προς την εστία. Παίρνει ο Κολοβός, αποφεύγει έναν αντίπαλο, θέλει να κάνει και την τρίπλα πάνω στον Ορφανό. Το σουτ στα χέρια του Μπαλτσαμάκη. Καπάνταης. Καλτσάς, ωραία παλιά για τον Μητρόπουλο στη μεγάλη περιοχή. Θα γίνει το σουτ, την μπάλα φεύγει παράλληλα με το τέρμα. Για τον Πιτσόκο, αυτός θα ξαναδώσει τον Αλμπάντη. Κατεβάζει ο κεντρικός μέσος στο Απόλλωνα. Γύρισε ωραία. Κάνει το σουτ με το αριστερό. Δεν μπορείς να σημαδέψει γωνία. Έβγαλε η άμυνα ο Δρόσος τώρα με χώρο από τα δεξιά. Το κάλυψε ο Καλτσάς. Συνεχίζει ο Δρόσος, ανατρέπεται και κερδίζει το φάουλ. Τώρα υπάρχουν διαμαρτυρίες και αποδοκιμασίες σε κάθε απόφαση του διαιτητή. Θα βγει και κάρτα μάλιστα για τον Καλτσά, ο οποίος έχει ήδη μία. Αυτή θα είναι η δεύτερη. Και ο παίκτης που πέρασε αλλαγή στο παιχνίδι για τον Πανιώνιο στο ξεκίνημα του δευτέρου μέρους αποβάλλεται. Μένει με 10 ο Πανιώνιος για τα τελευταία λεπτά της αναμέτρησης. Και το σφύριγμα της λήξης τώρα από τον Μπαλατσούκα. 0-0 λευκή ισοπαλία εδώ στην Καλαμαριά ανάμεσα στον Απόλλωνα και τον Πανιώνιο. Η νίκη του Πανιωνίου στο πρώτο παιχνίδι πριν από 1 μήνα και κάτι με 3-1 είναι αυτή που του χαρίζει το εισιτήριο για τον επόμενο γύρο του Κυπέλλου Ελλάδος για τη φάση των 16.